Έτα συγκομιδή ολοκληρώθηκε, τα παρτέρια αδειάζουν και πολλοί κυπουροί νιώθουν μια ελαφριά μελαγχολία του φθινοπόρου. Τι θα λέγατε όμως αν σας έλεγα ότι τώρα είναι έτα καλύτερη στιγμή για το πιο σημαντικό σας όνειρο στον κήπο? Σήμερα δεν θα σκάψουμε ούτε θα φυτέψουμε. Θα δημιουργήσουμε, θα σχεδιάσουμε το ιδανικό θερμοκήπιο τον Σεπτέμβριο. Σας υπόσχομαι το σπεπροσκόμαι ότι μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο θα έχετε ένα σαφές σχέδιο που θα μετατρέψει το μελλοντικό σας θερμοκήπιο όχι σε πηγή προβλημάτων, αλλά σε μια πραγματική όαση παραγωγικότητας και απόλαυσης. Γιατί όμως όμικρον Σεπτέμβριος? Είναι απλό. Πρώτον, θυμάστε ακόμα πολύ καλά τι σας έλειψε αυτή τη σεζόν. Ποιες ντομάτες ταλαιπωρήθηκαν από το κρύο και ποιες πιπεριές δεν είχαν αρκετό ήλιο. Αυτές οι αναμνήσεις είναι όμικρον βασικός σας οδηγός. Δεύτερον, έχετε μπροστά σας ένα ολόκληρο φθινόπωρο και χειμώνα. Αυτός είναι όμικρον χρόνος για να επιλέξετε υλικά με την ησυχία σας, να ψάξετε για προσφορές και να σκεφτείτε κάθε λεπτομέρεια, χωρίς την βιασύνη της ανοιξιάτικης φύτευσης. Λοιπόν, από πού ξεκινά ένα όνειρο? Όχι από σχέδια ή την επιλογή πολυκαρμπονάτ. Ξεκινάει με μια απλή ερώτηση που πρέπει να κάνετε στον εαυτό σας. Για ποιον λόγο στην πραγματικότητα χρειάζομαι ένα θερμοκήπιο? Παρακαλώ, μην προσπερνάτε αυτό το βήμα. Αυτό είναι το πιο σημαντικό θεμέλιο ολόκληρου του έργου σας. Έτα απάντηση σε αυτή την ερώτηση θα καθορίσει απολύτως τα πάντα. Το μέγεθος, τα υλικά, τον προϋπολογισμό και το επίπεδο της προσπάθειάς σας. Ας εξετάσουμε τις επιλογές. Ίσως όμικρον στόχος σας να είναι το πρόωρο ξεκίνημα. Απλώς θέλετε να μεγαλώσετε δυνατά φυτάρια και να απολαύσετε το πρώτο ραπανάκι και μαρούλι σας μερικές εβδομάδες νωρίτερα από όλους τους γείτονες. Αυτή είναι μια ιστορία. Γι' αυτό μια απλή μικρή, ακόμα και μη θερμαινόμενη κατασκευή μπορεί να είναι αρκετή. Ή ίσως το όνειρό σας είναι όμικρον εποχιακός παράδεισος. Θέλετε να παρατείνετε το καλοκαίρι για τις αγαπημένες σας ντομάτες, πιπεριές και μελιτζάνες. Να τα προστατεύσετε από τις ψυχρές δροσιές, τις βροχές και τους πρώτους παγετούς, ώστε να συλλέγετε τη σοδιά μέχρι αργά το φθινόπωρο. Εδώ οι απαιτήσεις είναι πιο σοβαρές. Χρειάζεστε καλό εξαερισμό και μια πιο ανθεκτική κατασκευή. Αλλά μήπως στοχεύετε σε μια ολοχρόνια όαση? Να καλλιεργείτε χόρτα για το χριστουγεννιάτικο τραπέζι, να φροντίζετε εξωτικά λουλούδια ή ακόμα και εσπεριδοειδή, όταν έξω χιονίζει. Αυτό είναι ήδη υψηλή τέχνη. Ένα τέτοιο θερμοκήπιο θα απαιτήσει σταθερά θεμέλια, σύστημα θέρμανσης, πρόσθετο φωτισμό και εντελώς διαφορετικό κόστος. Καταλαβαίνετε που το πάω. Αν δεν καθορίσετε το στόχο σας, κινδυνεύετε είτε να χτίσετε ένα υπερβολικά ακριβό και περίπλοκο κοσμοδρόμιο για την καλλιέργεια άνηθου, είτε αντίθετα ένα αδύναμο θερμοκήπιο που δεν θα αντέξει ούτε τον πρώτο χειμώνα των φιλόδοξων σχεδίων σας. Γι' αυτό, κάντε μια παύση και αποφασίστε ειλικρινά για ποιον λόγο χρειάζεστε ένα θερμοκήπιο. Αυτή έτα απάντηση είναι έτα κύρια πηξίδα σας. Ωραία! Όμικρον στόχος είναι σαφής. Τώρα, ας μπούμε στη λογική ενός κτηματομεσίτη και ας θυμηθούμε τον χρυσό κανόνα τοποθεσία, τοποθεσία, τοποθεσία. Ένα λάθος επιλεγμένο οικόπεδο μπορεί να ακυρώσει όλες σας τις προσπάθειες, ακόμα και αν κατασκευάσετε το πιο ακριβό και τεχνολογικά προηγμένο θερμοκήπιο. Αυτή είναι μια απόφαση που παίρνετε μία φορά και θα επηρεάσει τα πάντα. Όμικρον πρωταγωνιστής σε αυτή την ιστορία είναι όμικρον ήλιος. Το θερμοκήπιό σας πρέπει κυριολεκτικά να λούζεται στις ακτίνες του. Έτα ιδανική τοποθέτηση είναι με τη μεγάλη πλευρά, δηλαδή την κεκλειμένη οροφή, να προσανατολίζεται από ανατολή σε δύση. Έτσι, έτα μεγαλύτερη επιφάνεια, έτα νότια πλευρά, θα φωτίζεται στο μέγιστο καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Έτα δική σας δουλειά είναι να βρείτε στο οικόπεδο ένα σημείο που να φωτίζεται από τον ήλιο τουλάχιστον 6 με 8 ώρες την ημέρα, ειδικά την άνοιξη και το φθινόπωρο, όταν όμικρον ήλιος βρίσκεται χαμηλά. Περπατήστε στο οικόπεδο το πρωί, το μεσημέρι και το βράδυ. Παρατηρήστε πού πέφτουν οι σκιές από το σπίτι, από το βοηθητικό κτίριο, από τη μιλιά του γείτονα. Σκιά, ακόμα και για 2 ώρες, σημαίνει σοβαρή απώλεια θερμότητας και φωτός,
άρα και σοβαρή απώλεια παραγωγής. Όμικρον ήλιος όμως είναι μόνο έτα μισή υπόθεση. Έτα άλλη μισή είναι όμικρον ορκισμένος εχθρός του, όμικρον άνεμος. Φανταστείτε τον άνεμο ως έναν κλέφτη. Προσπαθεί συνεχώς να κλέψει την πολύτιμη θερμότητα από το θερμοκήπιό σας. Όσο πιο πολύ εκτίθεται έτα κατασκευή στον άνεμο, τόσο υψηλότερα θα είναι τα έξοδα θέρμανσης και τόσο πιο δύσκολο θα είναι να διατηρηθεί ένα σταθερό μικροκλίμα. Γι' αυτό αναζητήστε φυσική προστασία. Ένας ζωντανός φράχτης, ένας φράχτης ή όμικρον τείχος του σπιτιού από τη βόρεια πλευρά μπορούν να γίνουν εξαιρετικοί σύμμαχοι. Απλά βεβαιωθείτε ότι δεν θα ρίχνουν σκιά. Έτα ιδανική επιλογή είναι ένα ήσυχο, ηλιόλουστο και προστατευμένο σημείο. Λοιπόν, βρήκαμε το ιδανικό, ηλιόλουστο και προστατευμένο από τον άνεμο σημείο. Τώρα το επόμενο λογικό ερώτημα είναι: τι μέγεθος πρέπει να έχει το μελλοντικό μας θερμοκήπιο? Και εδώ είναι έτα παγίδα στην οποία πέφτουν πολλοί. Θα το φτιάξω με το παραπάνω όσο πιο μεγάλο γίνεται. Όμως στον κόσμο των θερμοκηπίων, το μεγαλύτερο δεν σημαίνει πάντα καλύτερο. Το μέγεθος πρέπει να είναι βέλτιστο, όχι το μέγιστο δυνατό. Ας το συζητήσουμε. Πρώτον, σκεφτείτε τι θα καλλιεργήσετε. Αν πρόκειται κυρίως για ντομάτες και αγκούρια που αναπτύσσονται σε ύψος και χρειάζονται κάθετο χώρο, τότε το κλειδί είναι το ύψος, ειδικά στους πλευρικούς τοίχους. Για καλλιέργειες χαμηλής ανάπτυξης, όπως οι πιπέριες ή τα χόρτα, πιο σημαντική είναι έτα έκταση των παρτεριών. Δεύτερον, εκτιμήστε τις δυνάμεις σας. Κάθε τετραγωνικό μέτρο δεν είναι μόνο πιθανή συγκομιδή, αλλά και δουλειά, πότισμα, βοτάνισμα, υποστήριξη φυτών, καλλιέργεια εδάφους. Αν χτίζετε το πρώτο σας θερμοκήπιο, δεν αξίζει να στήσετε αμέσως ένα βιομηχανικό υπόστεγο. Ξεκινήστε με ένα άνετο μέγεθος, για παράδειγμα 3x6 μέτρα. Αυτό είναι κάτι παραπάνω από αρκετό για μια οικογένεια 3-4 ατόμων και δεν θα νιώσετε σκλάβο σε μια φυτεία. Τρίτον, και πολύ σημαντικό, είναι έτα οικονομία. Κάθε επιπλέον μέτρο σημαίνει πρόσθετα έξοδα για υλικά, θεμελίωση και στο μέλλον για θέρμανση και φωτισμό. Το να θερμαίνετε ένα μισοάδιο, τεράστιο θερμοκήπιο τον χειμώνα, είναι κυριολεκτικά να πετάτε τα χρήματά σας στον άνεμο. Γι' αυτό, υπολογίστε την έκταση με βάση τις πραγματικές σας ανάγκες. Έτα συνήθις συμβουλή είναι: καλύτερα να χτίσετε ένα συμπαγές, αλλά πλήρως εξοπλισμένο και καλά μελετημένο θερμοκήπιο, παρά μια τεράστια παγωμένη αποθήκη στην οποία θα χρησιμοποιείτε μόνο τη μισή επιφάνεια. Θυμηθείτε, το βέλτιστο μέγεθος είναι μια ισορροπία ανάμεσα στις επιθυμίες, τις δυνατότητές σας και την κοινή λογική. Έτα τοποθεσία έχει επιλεγεί, το μέγεθος έχει καθοριστεί. Τώρα ήρθε τα ώρα να κατεβούμε από τον ουρανό στη γη, κυριολεκτικά. Ας μιλήσουμε για το τι θα βρίσκεται κάτω από τα πόδια του θερμοκηπίου μας, δηλαδή τα θεμέλια. Πολλοί θεωρούν αυτό το στάδιο βαρετό και προσπαθούν να εξοικονομήσουν χρήματα, τοποθετώντας την κατασκευή απευθείας στο έδαφος. Και αυτό, φίλοι μου, είναι ένα από τα πιο κρίσιμα λάθη που μπορεί να σας κοστίσει ολόκληρο το θερμοκήπιο. Τα θεμέλια δεν είναι απλώς μια βάση, είναι μια άγκυρα που κρατάει την κατασκευή σας, τα αστεία σταθερή. Χωρίς αυτά, όμικρον πρώτος δυνατός αέρας μπορεί να μετατρέψει το όνειρό σας σε ένα σωρό από στραπατσαρισμένο μέταλλο και πολυκαρμπονάτ. Προστατεύει από την καθίζηση του εδάφους, από πλημμύρες στην άνοιξη και από την εισχώρηση του ψύχους από τη γη. Ποια θεμέλια να επιλέξουμε λοιπόν? Έτα, πιο απλή και δημοφιλής επιλογή για ελαφριά θερμοκήπια από πολυκαρμπονάτ είναι τα θεμέλια από ξύλινη δοκό. Συνήθως χρησιμοποιείται ξύλο διατομής 100x100 χιλιοστών, επεξεργασμένο με αντισηπτικό. Είναι σχετικά φθηνό, εύκολο στην τοποθέτηση και ανταποκρίνεται άριστα στις απαιτήσεις του. Ωστόσο, να θυμάστε ότι το ξύλο δεν είναι αιώνιο και μετά από 7-10 χρόνια αυτά τα θεμέλια ίσως χρειαστεί να αντικατασταθούν. Εάν χτίζετε για να κρατήσει μια ζωή ή σκοπεύετε να έχετε ένα θερμαινόμενο θερμοκήπιο, τότε αξίζει να σκεφτείτε πιο μόνιμες λύσεις. Για παράδειγμα, τα θεμέλια με πασάλους. Στις γωνίες και περιμετρικά του θερμοκηπίου σκάβονται ή βιδώνονται πάσαλοι πυλώνες, στους οποίους στερεώνεται όμικρον σκελετός.
Αυτό είναι αξιόπιστο και κατάλληλο για οικόπεδα με κλίση. Και τέλος, όμικρον βασιλιάς των θεμελίων, έτα περιμετρική, ρηχή θεμελίωση. Πρόκειται για μια τσιμεντένια λωρίδα που διατρέχει ολόκληρη την περίμετρο του θερμοκηπίου. Ναι, είναι πιο ακριβό και πιο δύσκολο στην κατασκευή, αλλά μια τέτοια θεμελίωση εξασφαλίζει μέγιστη σταθερότητα, στεγανότητα και είναι ιδανική για χειμερινά θερμαινόμενα θερμοκήπια. Αποκλείει πλήρως το κρύο από το έδαφος και δεν επιτρέπει σε παράσιτα, όπως οι τυφλοπόντικες, να εισέλθουν στο εσωτερικό. Ετά, επιλογή των θεμελίων εξαρτάται άμεσα από τον σκοπό σας, τον οποίο καθορίσαμε στην αρχή. Μην κάνετε οικονομίες στη βάση και το θερμοκήπιό σας θα σας ευγνωμονεί. Τα θεμέλια είναι έτοιμα. Τώρα ξεκινάμε να στείνουμε τον σκελετό της μελλοντικής μας καλονής. Πρόκειται για την φέρουσα κατασκευή που θα κρατάει τα πάντα πάνω της, τόσο την επικάλυψη όσο και το χιόνι τον χειμώνα, αλλά και τις ρηπές του ανέμου, ακόμα και τη μελλοντική σας σοδειά που θα δένετε στις εγκάρσιες δοκούς. Γι' αυτό, έτα επιλογή του υλικού για τον σκελετό πρέπει να γίνει με τη δέουσα προσοχή. Ιστορικά, έτα κλασική επιλογή είναι το ξύλο. Όμικρον ξύλινος σκελετός είναι πολύ αισθητικός στην όψη, οικολογικός και εύκολος στην επεξεργασία. Όμως το ξύλο έχει και τα μειονεκτήματά του. Απαιτεί τακτική συντήρηση για την προστασία από τη σύψη, τη μούχλα και τα έντομα. Σε συνθήκες συνεχούς υγρασίας μέσα στο θερμοκήπιο, το ακατέργαστο ξύλο δεν θα αντέξει πολύ. Επιπλέον, τα ξύλινα στοιχεία δημιουργούν περισσότερη σκιά σε σύγκριση με τα λεπτά μεταλλικά προφίλ. Έτα σύγχρονη εναλλακτική είναι όμικρον μεταλλικός σκελετός. Και εδώ έχουμε δύο βασικούς πρωταγωνιστές. Όμικρον πρώτος και πιο δημοφιλής στην οικονομική κατηγορία είναι το γαλβανισμένο ατσάλινο προφίλ. Είναι ανθεκτικός, ελαφρύς, δεν σκουριάζει χάρη στην επικάλυψη ψευδαργύρου και είναι σχετικά οικονομικός. Υπάρχει όμως μια σημαντική λεπτομέρεια. Είναι κρίσιμο να προσέξετε την ποιότητα της γαλβανιζέ επίστρωσης και το πάχος του μετάλλου. Φθηνή σκελετοί από λεπτό προφίλ ενδέχεται να μην αντέξουν το φορτίο του χιονιού. Επίσης, σε σημεία συγκόλλησης ή γρατζουνιές, με τον καιρό μπορεί να εμφανιστεί σκουριά. Όμικρον δεύτερος πρωταγωνιστής στην κατηγορία των μετάλλων είναι το αλουμίνιο. Ένας σκελετός αλουμινίου είναι, θα λέγαμε, έτα premium επιλογή. Είναι ελαφρύς, εξαιρετικά ανθεκτικός, απολύτως άτρωτος στη διάβρωση και θα σας εξυπηρετήσει πιστά για δεκαετίες. Το βασικό του μειονέκτημα είναι έτα τιμή. Είναι σημαντικά ακριβότερος από τον γαλβανισμένο χάλιβα. Αν όμως κατασκευάζετε ένα μόνιμο θερμοκήπιο για πολλά χρόνια, τότε έτα επένδυση σε έναν σκελετό αλουμινίου μπορεί να είναι απολύτως δικαιολογημένη. Λοιπόν, έτα επιλογή είναι δική σας. Έτα ζεστή κλασική ομορφιά του ξύλου, έτα πρακτικότητα του γαλβανιζέ χάλιβα ή έτα αιώνια αξιοπιστία του αλουμινίου. Ηλάτε ποτατισάκο. Ο μικρον σκελετός είναι στημένος και τώρα ήρθε έτα ώρα να τον ντύσουμε. Έτα επιλογή του υλικού επικάλυψης είναι ίσως το θέμα των πιο έντονων συζητήσεων σε όλα τα φόρουμ για τον κήπο. Γυαλί, νάιλον ή κυψελωτό πολυκαρμπονάτ. Κάθε υλικό έχει τους υποστηρικτές και τους πολεμιούς του, ενώ έτα αλήθεια, όπως πάντα, βρίσκεται κάπου στη μέση. Ας ξεκινήσουμε με την κλασική επιλογή. Το γυαλί. Το γυαλί προσφέρει μέγιστη διαπερατότητα φωτός, δεν θολώνει με τον χρόνο και διατηρεί άριστα το σχήμα του. Όμως, έχει και σοβαρά μειονεκτήματα. Πρώτον, είναι βαρύ, πράγμα που σημαίνει ότι απαιτεί ένα στιβαρό και ακριβό σκελετό. Δεύτερον, είναι εύθραυστο. Μια ατυχής βολή μπάλας ή ένα δυνατό χαλάζι και αντίο στεγανότητα. Και τρίτον, το γυαλί έχει υψηλή θερμική αγωγημότητα. Αυτό σημαίνει ότι αποδίδει γρήγορα τη θερμότητα και ένα τέτοιο θερμοκήπιο θα κρυώνει γρήγορα τη νύχτα. Έτα, επόμενη επιλογή είναι το νάιλον. Είναι το πιο οικονομικό και προσιτό υλικό. Τα σύγχρονα, σταθεροποιημένα νάιλον μπορούν να διαρκέσουν αρκετές εποχές. Είναι ελαφριά, δεν απαιτούν στιβαρό σκελετό και προπουσκάουν καλά το φως. Όμως, το κύριο μειονέκτημά τους είναι έτα μικρή διάρκεια ζωής τους. Ακόμα και το καλύτερης ποιότητας νάιλον σκίζεται με τον χρόνο,
θολώνει από την υπεριώδη ακτινοβολία και απαιτεί αντικατάσταση. Αυτό σημαίνει συνεχείς φασαρίες και επιπλέον έξοδα μακροπρόθεσμα. Και τέλος, όμικρον πρωταθλητής της δημοτικότητας, το κυψελωτό πολυκαρμπονάτ. Και όχι άδικα. Συνδυάζει τα πλεονεκτήματα του γυαλιού και του νάιλον. Είναι ελαφρύ όπως το νάιλον, αλλά ανθεκτικό, όπως το γυαλί. Χάρη στην κυψελωτή του δομή διατηρεί άριστα τη θερμότητα, σαν διπλό τζάμι, πράγμα που επιτρέπει εξοικονόμηση στην θέρμανση. Είναι εύκαμπτο, επιτρέποντας τη δημιουργία τοξωτών κατασκευών. Όμως και εδώ υπάρχουν παγίδες. Είναι σημαντικό να επιλέγετε ποιοτικό πολυκαρμπονάτ με προστασία από την υπεριώδη ακτινοβολία και από τις δύο πλευρές και με το σωστό πάχος. Ένα φτηνό λεπτό φύλλο χωρίς προστασία θα κυτρινήσει και θα γίνει εύθραυστο μέσα σε λίγες μόνο εποχές. Επομένως, στην επιλογή πολυκαρμπονάτ ο όμικρον κανόνας είναι ένας. Μην κυνηγάτε τη φτύνια. Λοιπόν, όμικρον σκελετός υπάρχει και το κάλυμα έχει επιλεγεί. Τώρα ας μιλήσουμε για τη μορφή του θερμοκηπίου μας, δηλαδή το σχήμα του. Αυτό δεν είναι μόνο θέμα αισθητικής, αλλά και καθαρής λειτουργικότητας. Διαφορετικά σχήματα διαχειρίζονται διαφορετικά το φως, το φορτίο χιονιού και τον εσωτερικό χώρο. Πιο αναγνωρίσιμη και παραδοσιακή μορφή είναι το δίρυχτο θερμοκήπιο ή αλλιώς το σπιτάκι. Το κύριο πλεονέκτημά του είναι η ευθύς, κάθετη τύχη του. Αυτό επιτρέπει τη μέγιστη αποτελεσματική χρήση όλης της επιφάνειας κοντά στους τοίχους για την καλλιέργεια ψηλών φυτών, όπως οι τομάτες υψηλής ανάπτυξης. Επίσης, το χιόνι γλιστράει καλύτερα από την κεκλειμένη στέγη και στην κορυφή, κορφιά, είναι βολικό να τοποθετούνται παράθυρα εξαερισμού. Τέτοιο σχήμα είναι ιδανικό για γυαλί και επιτρέπει την εύκολη οργάνωση της στήριξης των φυτών. Δεύτερη πιο δημοφιλής επιλογή είναι το τοξωτό θερμοκήπιο. Το αεροδυναμικό του σχήμα το καθιστά πολύ ανθεκτικό στους ανέμους. Λόγω της απουσίας ενώσεων στην οροφή, διατηρεί άριστα τη θερμότητα. Οι τοξωτές κατασκευές είναι συνήθως φθηνότερες και ευκολότερες στη συναρμολόγηση, ειδικά αν χρησιμοποιείται εύκαμπτο πολυκαρβονικό. Υπάρχει όμως και ένα μειονέκτημα. Λόγω των κεκλειμένων τοιχωμάτων, όμικρον ωφέλιμος χώρος κοντά στις παρτέρες μειώνεται κάπως. Δεν είναι εφικτό να φυτέψετε κάτι ψηλό ακριβώς δίπλα στον τοίχο. Υπάρχουν και πιο ασυνήθιστες, αλλά πολύ πρακτικές επιλογές. Για παράδειγμα, το μονόριχτο ή προσκολλημένο θερμοκήπιο. Αυτό, όπως υποδηλώνει το όνομά του, εφάπτεται με έναν τοίχο σπιτιού, αποθήκης ή γκαράζ. Είναι μια ευφυής λύση για εξοικονόμηση χώρου σε ένα μικρό οικόπεδο. Επιπλέον, όμικρον τοίχος του σπιτιού λειτουργεί ως συσσωρευτής θερμότητας. Θερμαίνεται την ημέρα και τη νύχτα, αποδίδει θερμότητα στο θερμοκήπιο, εξομαλύνοντας τις διακυμάνσεις της θερμοκρασίας. Αυτό επιτρέπει επίσης την εξοικονόμηση υλικών για έναν τοίχο και απλοποιεί την παροχή υπηρεσιών ηλεκτρισμού και νερού. Επιλογή του σχήματος εξαρτάται από τις προτεραιότητές σας. Μέγιστο χώρο, αντοχή στα στοιχεία της φύσης ή εξοικονόμηση χώρου, το θερμοκήπιο έχει διαμορφωθεί, οι τοίχοι στέκουν. Τώρα ας μιλήσουμε για κάτι χωρίς το οποίο κάθε θερμοκήπιο μετατρέπεται, όχι σε έναν επίγειο παράδεισο, αλλά σε έναν φούρνο για τα φυτά. Μιλάω για τον εξαερισμό. Πολλοί αρχάριοι πιστεύουν. Θα βάλω μια πόρτα και ένα παράθυρο στην απέναντι πλευρά. Αυτό είναι αρκετό. Δυστυχώς, αυτό είναι ένα από τα πιο συνηθισμένα και καταστροφικά λάθη. Φανταστείτε μια ζεστή μέρα του Ιουλίου. Όμικρον ήλιος ανεβάζει τη θερμοκρασία του αέρα μέσα στο θερμοκήπιο στους 50-60 βαθμούς Κελσίου. Σε μια τέτοια θερμοκρασία, αίτια γύρι πολλών φυτών, όπως είναι ντομάτες, γίνεται στήρα. Αυτό σημαίνει ότι δεν υπάρχει επικονίαση, δεν υπάρχει καρπόδεση, δεν υπάρχει συγκομιδή. Επιπλέον, όμικρον στάσιμος, υγρός και ζεστός αέρας είναι ένα ιδανικό περιβάλλον για την ανάπτυξη μυκητολογικών ασθενειών, όπως όμικρον περονόσπορος. Όμικρον σωστός εξαερισμός δεν είναι πολυτέλεια, αλλά ζωτική ανάγκη. Πώς λοιπόν να οργανώσουμε τους πνεύμονες για το θερμοκήπιό μας? Όμικρον χρυσός κανόνας λέει, το συνολικό εμβαδόν όλων των ανοιγμάτων εξαερισμού
πρέπει να είναι τουλάχιστον 20-25% της επιφάνειας του δαπέδου. Και δεν πρόκειται μόνο για τα ανοίγματα στην οροφή. Ένα ιδανικό σύστημα είναι ένα ρεύμα αέρα που μπορείτε να ελέγχετε. Γι' αυτό χρειάζονται ανοίγματα, όχι μόνο στο πάνω μέρος, στην κορυφή, αλλά και στα πλάγια του θερμοκηπίου, χαμηλά, πολύ κοντά στο έδαφος. Με αυτόν τον τρόπο δημιουργείται φυσική συναγωγή. Όμικρον ψυχρός αέρας εισέρχεται από τα κάτω ανοίγματα, περνάει μέσα από τα παρτέρια, θερμαίνεται, ανεβαίνει προς τα πάνω και βγαίνει από τα πάνω ανοίγματα, παίρνοντας μαζί του την υπερβολική θερμότητα και υγρασία. Αυτό εξασφαλίζει μια συνεχή κίνηση του αέρα, την οποία τα φυτά αγαπούν τόσο πολύ. Και αν θέλετε να ανεβάσετε την άνεση σε άλλο επίπεδο, σκεφτείτε τους αυτόματους μηχανισμούς ανοίγματος για τα παράθυρα. Πρόκειται για απλές υδραυλικές συσκευές που χωρίς καθόλου ηλεκτρισμό ανοίγουν και κλείνουν μόνα τους τα παράθυρα ανάλογα με τη θερμοκρασία. Είναι πραγματική μαγεία και σωτηρία αν δεν μπορείτε να βρίσκεστε συνέχεια στο εξοχικό. Μάθαμε πώς να δροσίζουμε το θερμοκήπιό μας. Τώρα ας μάθουμε πώς να το ζεσταίνουμε. Αν όμικρον στόχος σας δεν είναι απλώς ένα πρώιμο ξεκίνημα, αλλά μια σοβαρή επέκταση της εποχής καλλιέργειας ή ακόμα και καλλιέργεια όλο το χρόνο, τότε ένα σύστημα θέρμανσης είναι απαραίτητο. Η φθινοπορεινή παγετή ή οι ανοιξιάτικες ψυχρές εισβολές μπορούν να καταστρέψουν όλη σας την προσπάθεια μέσα σε μια νύχτα. Τα επιλογή ενός συστήματος θέρμανσης εξαρτάται άμεσα από τους στόχους, τον προϋπολογισμό και τη διαθεσιμότητα των ενεργειακών πόρων σας. Όμικρον πιο απλός και προφανής τρόπος είναι ΙΤΑ, ηλεκτρική θέρμανση. Μπορείτε να εγκαταστήσετε ένα κοινό αερόθερμο ή έναν υπέρυθρο θερμαντήρα. Τα υπέρυθρα μοντέλα είναι ιδιαίτερα αποτελεσματικά, καθώς ζεσταίνουν όχι τον αέρα, αλλά απευθείας το έδαφος και τα φυτά, κάτι που είναι πιο αποδοτικό και οικονομικό. Το κύριο πλεονέκτημα αυτής της μεθόδου είναι απλότητα εγκατάστασης και λειτουργίας. Το μειονέκτημα είναι το κόστος της ηλεκτρικής ενέργειας, το οποίο μπορεί να σας εκπλήξει δυσάρεστα στους λογαριασμούς σας. Αν κατασκευάζετε ένα μόνιμο χειμερινό θερμοκήπιο, αξίζει να εξετάσετε πιο ουσιαστικές επιλογές. Για παράδειγμα, την υδροθέρμανση. Κατά μήκος της περιμέτρου του θερμοκηπίου ή κάτω από τα παρτέρια τοποθετούνται σωλήνες, μέσω των οποίων κυκλοφορεί ζεστό νερό από έναν λέβητα. Όμικρον λέβητας μπορεί να είναι αερίου, ηλεκτρικός ή στερεών καυσίμων, με ξύλα ή πέλετ. Είναι ένα σύστημα πολύπλοκο και ακριβό στην εγκατάσταση, αλλά στη λειτουργία του συχνά αποδεικνύεται πιο οικονομικό από την άμεση ηλεκτρική θέρμανση, ειδικά σε μεγάλες εκτάσεις. Υπάρχουν και πιο λαϊκές μέθοδοι. Για παράδειγμα, όμικρον λεγόμενος ηλιακός συσσωρευτής. Κατά τη διάρκεια της ημέρας, με τη βοήθεια ενός ανεμιστήρα, όμικρον θερμός αέρας από κάτω από την οροφή του θερμοκηπίου διοχετεύεται σε σωλήνες που είναι τοποθετημένοι υπόγεια, το έδαφος και οι πέτρες μέσα στους σωλήνες συσσωρεύουν θερμότητα και τη νύχτα την απελευθερώνουν αργά πίσω, ζεσταίνοντας το χώμα. Αυτό είναι οικολογικό και σχεδόν δωρεάν στη λειτουργία, αλλά απαιτεί σωστό σχεδιασμό. Όποια μέθοδο και αν επιλέξετε, θυμηθείτε. Ένα σύστημα θέρμανσης είναι έτα ασφαλείας σας ενάντια στις ιδιοτροπίες του καιρού. Αφού τελειώσαμε με τη ζέστη, ας μιλήσουμε τώρα για την απαραίτητη υγρασία. Το πότισμα στο θερμοκήπιο είναι πολύ πιο κρίσιμο από ό,τι σε ανοιχτό χώρο. Εδώ δεν πέφτει φυσική βροχή και έτα εξάτμιση, λόγω των υψηλών θερμοκρασιών. Είναι πολύ έντονη. Το τρέξιμο με το ποτιστήρι ή το λάστιχο, ειδικά σε ένα μεγάλο θερμοκήπιο, γρήγορα μετατρέπεται από ευχάριστη φροντίδα σε κουραστική ρουτίνα. Ευτυχώς, οι σύγχρονες λύσεις μπορούν να σας απαλλάξουν εντελώς από αυτό τον πονοκέφαλο. Φυσικά κανείς δεν κατάργησε το καλό παλιό ποτιστήρι ή το λάστιχο με το ακροφύσιο. Είναι οικονομικό, απλό και προσφέρει πλήρη έλεγχο στη διαδικασία. Όμως αυτή η μέθοδος απαιτεί τη συνεχή παρουσία και τον χρόνο σας. Επιπλέον, με το πότισμα από το λάστιχο, είναι εύκολο να ξεπλύνετε το χώμα γύρω από τις ρίζες και να βρέξετε τα φύλλα, κάτι που μπορεί να προκαλέσει μυκητολογικές ασθένειες. Ένα βήμα μπροστά είναι έτα οργάνωση ενός συστήματος στάγδιν άρδευσης. Αυτό, χωρίς υπερβολή, είναι μια από τις καλύτερες εφευρέσεις για τον κυπουρό. Το σύστημα
αποτελείται από κεντρικούς σωλήνες και λεπτές ταινίες στάγδιν άρδευσης με οπές, οι οποίες τοποθετούνται κατά μήκος των σειρών των φυτών. Το νερό παρέχεται αργά, σταγόνα προς σταγόνα, απευθείας στη ρίζα κάθε φυτού. Ποια είναι τα πλεονεκτήματα αυτής της μεθόδου? Είναι πολλά. Πρώτον, τεράστια εξοικονόμηση νερού, δεν εξατμίζεται ούτε χάνεται στα μονοπάτια. Δεύτερον, τα φύλλα παραμένουν στεγνά, μειώνοντας τον κίνδυνο ασθενειών. Τρίτον, το χώμα δεν συμπιέζεται και δεν σχηματίζει κρούστα. Και το κυριότερο όφελος, εξοικονόμηση χρόνου και κόπου για εσάς. Και αν πάμε ένα βήμα παραπέρα, αυτό το σύστημα μπορεί να αυτοματοποιηθεί πλήρως, αρκεί να τοποθετήσετε έναν απλόχρονο διακόπτη ποτίσματος στη βρύση. Εσείς ρυθμίζετε τις ημέρες και την ώρα και το σύστημα από μόνο του ενεργοποιεί και απενεργοποιεί την παροχή νερού. Μπορείτε να φύγετε ήσυχοι για μερικές ημέρες, γνωρίζοντας ότι τα πράσινα φυτά σας δεν θα μείνουν χωρίς νερό. Δεν είναι τόσο ακριβό όσο φαίνεται και το επίπεδο άνεσης αυξάνεται πολλαπλάσια. Πιστέψτε με, μόλις δοκιμάσετε το αυτόματο πότισμα, δεν θα θέλετε ποτέ ξανά να επιστρέψετε στο ποτιστήρι. Η τύχη, τα οροφή και οι υποδομές είναι στη θέση τους. Τώρα, ας ρίξουμε μια ματιά στο εσωτερικό. Σωστή εσωτερική διαρρύθμιση δεν αφορά μόνο την αισθητική, είναι θέμα της δικής σας ευκολίας και της υγείας των φυτών σας. Ένας κακοσχεδιασμένος εσωτερικός χώρος μπορεί να μετατρέψει την εργασία στο θερμοκήπιο σε μια πραγματική ακροβατική πρόκληση γεμάτη εμπόδια. Το πρώτο που πρέπει να σκεφτείτε είναι τα παρτέρια και οι διάδρομοι. Ξεχάστε την ιδέα να φυτέψετε τα πάντα σε ένα ενιαίο πυκνό χαλί. Χρειάζεται να έχετε ελεύθερη πρόσβαση σε κάθε φυτό για την περιποίηση, το δέσιμο και τη συγκομιδή του. Όμικρον χρυσός κανόνας είναι. Πλάτος παρτεριού, όχι πάνω από 70 εκατοστά, αν πρόσβαση είναι από τη μία πλευρά, και έως 120 εκατοστά, αν υπάρχει πρόσβαση και από τις δύο πλευρές. Έτσι, θα μπορείτε να φτάνετε εύκολα στο κέντρο χωρίς να πατάτε το χώμα. Το πλάτος των διαδρόμων, όχι λιγότερο από 40 εκατοστά. Πιστέψτε με, θα το εκτιμήσετε όταν θα περνάτε με κουβάδες ή με καρότσι. Οι διάδρομοι καλό είναι να στρωθούν με πλακάκια, ξύλινες σανίδες, χαλίκι ή αγρούφασμα. Έτσι θα αποφύγετε τη λάσπη και τα ζυζάνια. Σας συνιστώ ανεπιφύλακτα να σκεφτείτε τα υπερυψωμένα ή θερμαινόμενα παρτέρια. Πρόκειται για ειδικά διαμορφωμένα πλαίσια από σανίδες, σχιστόλιθο ή μέταλλο, με ύψος 40 εκατοστά. Έχουν πολλά πλεονεκτήματα. Πρώτον, δεν θα χρειάζεται να σκύβετε πολύ, προστατεύοντας έτσι την πλάτη σας. Δεύτερον, το χώμα σε αυτά τα παρτέρια ζεσταίνεται πολύ πιο γρήγορα την άνοιξη. Τρίτον, είναι εύκολο να τα γεμίσετε με ιδανικό θρεπτικό υπόστρωμα. Και αν τοποθετήσετε οργανική ύλη στον πάτο, θα δημιουργήσετε ένα θερμαινόμενο παρτέρι που θα ζεσταίνει τις ρίζες των φυτών. Μην ξεχνάτε και τον κάθετο χώρο. Κάτω από την οροφή μπορείτε να τεντώσετε σχοινιά ή άλλα υποστηρίγματα για να δέσετε τις ψηλές ντομάτες και τα αγκούρια. Στους τοίχους μπορείτε να τοποθετήσετε στενά ράφια για σπορόφυτα, χόρτα ή εργαλεία. Προσεγμένη εργονομία είναι το κλειδί για να είναι εργασία στο θερμοκήπιο πηγή ευχαρίστησης και όχι πόνου στη μέση. Έχουμε εξασφαλίσει τη ζέστη, το νερό και την άνεση. Υπάρχει όμως και ένα άλλο κρίσιμο στοιχείο, χωρίς το οποίο φωτοσύνθεση είναι αδύνατη. Αυτό είναι το φως. Θα πίστευε κανείς πως σε ένα θερμοκήπιο φτιαγμένο από διαφανή υλικά, το φως θα είναι αρκετό. Όμως, αυτό δεν ισχύει πάντα, ειδικά αν ζείτε σε μια περιοχή με μικρή διάρκεια φωτός ή σκοπεύετε να καλλιεργήσετε κάτι τον χειμώνα. Το φθινόπωρο και τον χειμώνα, διάρκεια της ημέρας μειώνεται δραστικά σε 8 ώρες ή και λιγότερο, ενώ οι περισσότερες καλλιέργειες λαχανικών χρειάζονται 14 ώρες φωτός για να αναπτυχθούν σωστά και να καρποφορήσουν. Έλλειψη φωτισμού έχει ως αποτέλεσμα τα σπορόφυτα να επιμικρύνονται και να γίνονται αδύναμα, ενώ τα ενήλικα φυτά σταματούν να δένουν καρπούς. Και εδώ έρχεται σε βοήθεια όμικρον τεχνητός φωτισμός ή, πιο σωστά, όμικρον συμπληρωματικός φωτισμός. Και να σας πω αμέσως, μια απλή λάμπα πυρακτώσεως δεν αρκεί.
Τα φυτά χρειάζονται φως συγκεκριμένου φάσματος, κυρίως μπλε και κόκκινου. Το μπλε φάσμα είναι υπεύθυνο για την ανάπτυξη του ριζικού συστήματος και της πράσινης μάζας, ενώ το κόκκινο διαγείρει την ανθοφορία και την καρποφορία. Γι' αυτό ακριβώς, για συμπληρωματικό φωτισμό χρησιμοποιούνται ειδικά φωτιστικά φυτών, φωτοσυνθετικά φωτιστικά. Αυτά είναι διαφόρων τύπων. Οι πιο απλές και παροχημένες είναι οι φθορισμού. Οι πιο σύγχρονες είναι οι LED φωτοδιόδων. Τα LED φωτιστικά φυτών είναι καλύτερη επιλογή σήμερα. Είναι πολύ οικονομικά, σχεδόν δεν θερμαίνονται, έχουν μεγάλη διάρκεια ζωής και το σημαντικότερο, εκπέμπουν φως ακριβώς στα φάσματα που χρειάζονται τα φυτά. Δεν χρειάζεται να φωτίζετε το θερμοκήπιο όλο το 24ωρο. Αρκεί να ανάβετε τα φωτιστικά το πρωί, λίγες ώρες πριν την Ανατολή, και το βράδυ μετά τη δύση του ήλιου για να επιμικρύνετε τη διάρκεια της ημέρας στις απαραίτητες 12-14 ώρες. Εγκατάσταση ενός απλού χρονοδιακόπτη στην πρίζα αυτοματοποιεί πλήρως αυτή τη διαδικασία. Τα φωτιστικά φυτών είναι όμικρον προσωπικός σας ήλιος που θα λάμπει σύμφωνα με το πρόγραμμά σας. Χτίσαμε το σπίτι, φέραμε ρεύμα και νερό. Έφτασε τα ώρα να σκεφτούμε τα έπιπλα, το πιο σημαντικό, το χώμα. Το να κουβαλήσουμε απλώς χώμα από τον κήπο στο θερμοκήπιο είναι ένα από τα μεγαλύτερα λάθη που μπορούμε να κάνουμε. Το χώμα στο θερμοκήπιο λειτουργεί σε εντελώς διαφορετικές, πολύ πιο εντατικές συνθήκες από ό,τι έξω. Δεν ξεπλένεται από τις βροχές, δεν παγώνει τον χειμώνα και τα θρεπτικά συστατικά του εξαντλούνται πολύ γρήγορα. Με τον καιρό, σε ένα τέτοιο εξωτερικό χώμα, συσσωρεύονται παθογόνα και προνύμφες παρασίτων, τα οποία στις συνθήκες του θερμοκηπίου νιώθουν σαν να βρίσκονται σε θέρετρο. Γι' αυτό, προετοιμασία του εδάφους για το θερμοκήπιο πρέπει να γίνει με ιδιαίτερη προσοχή. Το ιδανικό χώμα θερμοκηπίου πρέπει να είναι αφράτο, υγροαπορροφητικό, αεριζόμενο και φυσικά πολύ θρεπτικό. Πώς λοιπόν να δημιουργήσουμε ένα τέτοιο υπόστρωμα των ονείρων? Ως βάση μπορεί να χρησιμεύσει το χώμα του κήπου ή το χλωοτάπητα, αλλά πρέπει οπωσδήποτε να βελτιωθεί και να απολυμανθεί. Για να γίνει αφράτο, προσθέστε σε αυτό αποξυνισμένη τύρφη, υπόστρωμα καρύδας ή καλά χωνεμένο πριονίδι. Για τη συγκράτηση της υγρασίας και τη βελτίωση της δομής, όμικρον βιολογικός χούμος ή βιοχούμος ή όμικρον βερμικουλίτης είναι εξαιρετική. Το πιο σημαντικό συστατικό είναι θρέψη. Οπωσδήποτε ενσωματώστε καλά χωνεμένο κομπόστ ή χούμο. Αυτό δεν είναι μόνο πηγή ιχνοστοιχείων, αλλά και σπίτι για ωφέλιμους μικροοργανισμούς που θα κρατήσουν το χώμα ζωντανό. Δεν θα ήταν περιττό να προσθέσετε και ένα σύνθετο ορυκτό λίπασμα μακράς διάρκειας. Πριν γεμίσετε τα παρτέρια, είναι πολύ επιθυμητό να πραγματοποιηθεί απολύμανση. Μπορείτε να ποτίσετε το χώμα με διάλειμμα υπερμαγκανικού καλίου ή ειδικά βιολογικά σκευάσματα που θα το επικύσουν με ωφέλιμη μικροχλωρίδα, οποία καταστέλει τα παθογόνα. Θυμηθείτε, δεν δημιουργείται απλώς ένα παρτέρι αλλά ένα κλειστό οικοσύστημα και από την υγεία της βάσης του χώματος εξαρτάται άμεσα η υγεία και παραγωγικότητα των φυτών σας. Όμικρον ιδανικός μας κόσμος μέσα στο θερμοκήπιο έχει διαμορφωθεί. Το χώμα είναι αφράτο, τα φυτά έχουν ζεστασιά και φως. Όμως, να είστε σίγουροι, αυτός όμικρον φιλόξενος παράδεισος θα προσελκύσει αναπόφευκτα απρόσκλητους επισκέπτες. Ειδικά στο κλειστό περιβάλλον του θερμοκηπίου, οι ασθένειες και τα παράσιτα μπορούν να εξαπλωθούν με αστραπιαία ταχύτητα και να καταστρέψουν ολόκληρη την παραγωγή μέσα σε λίγες μόνο μέρες. Γι' αυτό, την προστασία πρέπει να την σκεφτόμαστε όχι όταν πια έχει εγκατασταθεί στρατός από αφίδες στα φύλλα, αλλά ήδη από το στάδιο του σχεδιασμού. Τα πρώτη γραμμή άμυνας είναι η φυσική φραγμή. Όλα τα ανοίγματα εξαερισμού, πόρτες, παράθυρα, φεγγίτες, πρέπει οπωσδήποτε να διαθέτουν σίτες με λεπτή ύφανση. Αυτός είναι ένας απλός αλλά απίστευτα αποτελεσματικός τρόπος για να κρατήσετε μακριά πεταλούδες, αλευρώδεις, κάμπιες αφίδες και άλλα υπτάμενα παράσιτα. Βεβαιωθείτε ότι τα σίτα εφαρμόζει τέλεια σε όλη την περίμετρο και δεν έχει κενά. Δεύτερη γραμμή άμυνας είναι υγιεινή και πρόληψη. Ποτέ μην εισάγετε στο θερμοκήπιο αδοκίμαστο χώμα ή φυτά από το εξωτερικό περιβάλλον. Υπάρχει πάντα όμικρον κίνδυνος
να φέρετε μαζί τους ένα δώρο με τη μορφή ασθένειας ή παρασίτου. Απομακρύνετε τακτικά τα φυτικά υπολείμματα, τα πεσμένα φύλλα και τα ζυζάνια, αυτά μπορούν να αποτελέσουν καταφύγιο για παθογόνους παράγοντες. Μετά το τέλος της καλλιεργητικής περίοδου, είναι απαραίτητο να απολυμένετε την ίδια τη δομή του θερμοκηπίου και το χώμα. Και έτα τρίτη, έτα πιο έξυπνη γραμμή άμυνας, είναι έτα αμυψισπορά. Μην φυτεύετε τις ίδιες καλλιέργειες, όπως για παράδειγμα ντομάτες, στην ίδια θέση για πολλά συνεχόμενα χρόνια. Αυτό οδηγεί στη συσσόρευση στο έδαφος ασθενειών που είναι ειδικές για αυτή την καλλιέργεια. Εναλλάσσετε τις φυτεύσεις. Μετά τις ντομάτες φυτέψτε αγκούρια, μετά πράσινα λαχανικά ή χορταρικά και μετά χλωρή λίπανση. Αυτό εξηγαίνει το έδαφος και διακόπτει τον κύκλο ζωής των παρασίτων. Το να σκέφτεστε την προστασία εκ των προτέρων είναι πολύ πιο εύκολο και φθηνότερο από το να διεξάγετε αργότερα έναν ολοκληρωτικό χημικό πόλεμο για την παραγωγή. Έχουμε σχεδιάσει το θερμοκήπιό μας μελετώντας σχεδόν κάθε λεπτομέρεια. Ωστόσο, έτα τεχνολογία εξελίσσεται συνεχώς και σήμερα ακόμα και ένα απλό οικιακό θερμοκήπιο μπορεί να γίνει λίγο έξυπνο. Μην ανησυχείτε, δεν πρόκειται για περίπλοκα συστήματα με τεχνητή νοημοσύνη. Πρόκειται για απλές και προσιτές συσκευές που μπορούν να σας διευκολύνουν σημαντικά τη ζωή και να αυξήσουν την αποδοτικότητα του θερμοκηπίου του σας. Ας ξεκινήσουμε με τον έλεγχο. Το α και το ω είναι έτα ακριβής πληροφόρηση για το μικροκλίμα. Τοποθετήστε στο θερμοκήπιο όχι ένα, αλλά 2 θερμόμετρα, το ένα στο ύψος των φυτών και το άλλο κάτω από την οροφή για να κατανοείτε τη διαφορά θερμοκρασίας. Προσθέστε οπωσδήποτε και ένα υγρόμετρο για τον έλεγχο της υγρασίας του αέρα. Έτα υπερβολικά υψηλή υγρασία οδηγεί κατευθείαν σε μυκητολογικές ασθένειες. Αυτά τα απλά όργανα είναι τα μάτια και τα αυτιά σας μέσα στο θερμοκήπιο. Το επόμενο βήμα είναι όμικρον αυτοματισμός. Έχουμε ήδη αναφερθεί στους αυτόματους ανοιχτήρες αεραγωγών και στους χρονοδιακόπτες ποτίσματος. Αυτό είναι το βασικό επίπεδο ενός έξυπνου θερμοκηπίου, το οποίο ήδη εξοικονομεί πολύ χρόνο και κόπο. Μπορείτε να είστε σίγουροι ότι τα φυτά σας δεν θα βράσουν στη ζέστη ούτε θα ξεραθούν όσο εσείς είστε στη δουλειά. Για όσους θέλουν κάτι παραπάνω, υπάρχουν ολοκληρωμένα συστήματα ελέγχου, controllers, για θερμοκήπια. Πρόκειται για μια μικρή συσκευή στην οποία συνδέονται αισθητήρες θερμοκρασίας, υγρασίας εδάφους και αέρα. Εσείς ορίζετε τις επιθυμητές παραμέτρους και ο όμικρον ελεγκτής αποφασίζει μόνος του πότε να ενεργοποιήσει το πότισμα, να ανοίξει έναν αεραγωγό, να θέσει σε λειτουργία τον ανεμιστήρα ή ακόμα και τη θέρμανση. Ορισμένα μοντέλα μπορούν ακόμα και να σας στέλνουν ειδοποιήσεις στο smartphone σας. Φυσικά, αυτό συνεπάγεται μεγαλύτερο κόστος. Όμως, αν μένετε μακριά από το εξοχικό σας ή απλά εκτιμάτε τον χρόνο σας, τέτοια συστήματα μπορούν να αποδειχθούν πραγματική σωτηρία. Μπορείτε να ξεκινήσετε με κάτι μικρό, με ένα καλό θερμόμετρο και έναν χρονοδιακόπτη ποτίσματος. Και στη συνέχεια, καθώς οι ορέξεις σας μεγαλώνουν, μπορείτε σταδιακά να μετατρέψετε το θερμοκήπιό σας σε μια πραγματική αυτόνομη όαση. Έχουμε συζητήσει πολλές τεχνικές λεπτομέρειες και τώρα σίγουρα ένα πολύ πρακτικό, αλλά και το πιο σημαντικό ερώτημα στριφογυρίζει στο μυαλό σας. Πόσο κοστίζουν όλα αυτά? Όμικρον προϋπολογισμός είναι συχνά όμικρον ύφαλος, στον οποίο συντρίβονται πολλά υπέροχα έργα. Γι' αυτό ας μιλήσουμε για τα χρήματα ειλικρινά και ανοιχτά. Το κόστος ενός θερμοκηπίου μπορεί να διαφέρει κατά δεκάδες φορές. Ένα απλό θερμοκήπιο από τόξα και πλαστικό μπορεί να κοστίσει μερικές χιλιάδες, ενώ ένα πλήρες χειμερινό θερμοκήπιο με θέρμανση και αυτοματισμούς εκατοντάδες χιλιάδες. Επομένως, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνετε είναι να καταρτήσετε έναν αναλυτικό προϋπολογισμό. Καταγράψτε όλα τα επιμέρους στοιχεία, τη θεμελίωση, τον σκελετό, την επικάλυψη, τα εξαρτήματα στερέωσης, τα παρτέρια, το σύστημα ποτίσματος και ούτω καθεξής. Ελέγξτε τις τιμές σε καταστήματα δομικών υλικών και στο διαδίκτυο. Αυτό θα σας βοηθήσει να έχετε μια ρεαλιστική εικόνα. Τώρα στο κυριότερο.
πού μπορείτε να εξοικονομήσετε χρήματα και πού όχι με τίποτα. Ποτέ θυμηθείτε, ποτέ μην κάνετε οικονομία σε δύο πράγματα, στην αντοχή του σκελετού και στην ποιότητα της επικάλυψης. Ένας φθηνός σκελετός από λεπτό μέταλλο μπορεί απλά να καταρρεύσει κάτω από το βάρος του χιονιού. Ενώ ένα κακής ποιότητας πολυκαρμπονάτ χωρίς προστασία UV, μέσα σε λίγα χρόνια θα μετατραπεί σε ένα εύθραυστο, κιτρινισμένο κόσκινο. Αυτή η ετεουέντα οικονομία θα καταλήξει σε πλήρη αντικατάσταση του θερμοκηπίου. Και εδώ είναι που μπορείτε να βρείτε έξυπνη οικονομία. Πρώτον, πολλές εργασίες μπορείτε να τις κάνετε μόνοι σας. Το να ρίξετε μια απλή θεμελίωση, να συναρμολογήσετε τον σκελετό, να φτιάξετε τα παρτέρια, όλα αυτά δεν απαιτούν εξειδικευμένες δεξιότητες και θα σας εξοικονομήσουν χρήματα από το κόστος εργασίας. Δεύτερον, να παρακολουθείτε τις εποχιακές εκπτώσεις. Το φθινόπωρο και τον χειμώνα, όταν έτα ζήτηση πέφτει, πολλοί κατασκευαστές και καταστήματα κάνουν προσφορές και εκπτώσεις. Τρίτον, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε πιο οικονομικές, αλλά αξιόπιστες λύσεις. Για παράδειγμα, μια θεμελίωση από ξύλινα δοκάρια, αντί για μια ταινίας, αν δεν έχετε σκοπό να χτίσετε ένα χειμερινό θερμοκήπιο. Όμικρον βασικός κανόνας του προϋπολογισμού, εξοικονομήστε χρήματα σε ό,τι μπορείτε εύκολα να βελτιώσετε ή να αντικαταστήσετε αργότερα, αλλά επενδύστε στη βάση στο σκελετό και την επιδερμίδα του θερμοκηπίου σας. Λοιπόν, το σχέδιο είναι έτοιμο, όμικρον προϋπολογισμός έχει υπολογιστεί και ανυπομονούμε να ξεκινήσουμε. Αλλά σταθείτε ένα λεπτό. Πριν βάλουμε την πρώτη φτιαριά στο χώμα, αξίζει να αφιερώσουμε 5 λεπτά σε ένα πολύ βαρετό, αλλά δυνητικά σημαντικό ζήτημα, το νομικό. Χρειάζεται άδεια για την κατασκευή θερμοκηπίου. Στις περισσότερες περιπτώσεις, αν πρόκειται για ένα τυπικό θερμοκήπιο κήπου από πολυκαρμπονάτ με ελαφριά θεμελίωση, όχι, δεν απαιτείται καμία άδεια. Σύμφωνα με τον νόμο, τέτοιες κατασκευές θεωρούνται βοηθητικά κτίσματα μη μόνιμου χαρακτήρα. Δεν έχουν σταθερή σύνδεση με το έδαφος και αν το επιθυμεί κανείς, μπορούν να αποσυναρμολογηθούν και να μεταφερθούν. Ωστόσο, ο όμικρον διάβολος, όπως πάντα, κρύβεται στις λεπτομέρειες. Έτα κατάσταση αλλάζει αν το θερμοκήπιό σας αρχίζει να αποκτά χαρακτηριστικά μόνιμης κατασκευής. Ποια είναι αυτά τα χαρακτηριστικά? Πρώτον, είναι μια εσοχή, μονολιθική θεμελίωση, για παράδειγμα, μια συνεχή. Μια τέτοια κατασκευή δεν μπορεί πλέον να την πάρετε και να τη μετακινήσετε απλά. Δεύτερον, είναι έτα σύνδεση με σταθερές εγκαταστάσεις, όπως θέρμανση με φυσικό αέριο. Τρίτον, είναι οι διαστάσεις. Ένα τεράστιο θερμαινόμενο υπόστεγο είναι δύσκολο πλέον να το χαρακτηρίσει κανείς απλό βοηθητικό κτίσμα. Αν το θερμοκήπιό σας εμπίπτει σε αυτά τα κριτήρια, μπορεί να αναγνωριστεί ως μόνιμη κατασκευή και για μια τέτοια απαιτείται πλέον άδεια και καταχώρηση. Επίσης, είναι σημαντικό να θυμάστε τους οικοδομικούς κανονισμούς και τους κανόνες που αφορούν την τοποθέτηση των κατασκευών στο οικόπεδο. Για παράδειγμα, το θερμοκήπιο δεν πρέπει να τοποθετείται ακριβώς δίπλα στον φράχτη του γείτονα, πρέπει να απέχει τουλάχιστον 1 μέτρο. Για να αποφύγετε τυχόν προβλήματα στο μέλλον, ειδικά αν έχετε τεταμένες σχέσεις με τους γείτονες ή αν σχεδιάζετε κάτι μεγαλεπίβολο, καλύτερα να είστε καλυμμένοι. Απλά τηλεφωνήστε στο τμήμα πολεοδομίας της τοπικής σας αυτοδιοίκησης και διευκρινίστε το ζήτημα αυτό. Θα σας πάρει λίγο χρόνο, αλλά θα σας γλιτώσει από πολλά νεύρα και χρήματα στο μέλλον. Έχουμε αναλύσει αρκετά τον σχεδιασμό. Όμως άλλο έτα θεωρία και άλλο έτα πράξη. Για να εμπεδώσουμε όσα μάθαμε, ας διδαχθούμε από τα λάθη των άλλων. Έχω συγκεντρώσει για εσάς τα 3 πιο συχνά και πιο επώδυνα λάθη που κάνουν οι αρχάριοι καλλιεργητές θερμοκηπίου. Κρατήστε τα στο μυαλό σας για να μην τα επαναλάβετε ποτέ. Λάθος νούμερο 1. Ήτια, οικονομία, στο θεμέλιο και τον σκελετό. Κάποιος αγοράζει το φθηνότερο θερμοκήπιο, το τοποθετεί κατευθείαν στο χώμα, στερεώνει τα πόδια του με τούβλα και χαίρεται που γλίτωσε χρήματα. Και μετά έρχεται όμικρον πρώτος χειμώνας με έντονη χιονόπτωση ή μια ισχυρή ανοιξιάτικη θύελλα. Το αποτέλεσμα είναι θλιβερό. Το θερμοκήπιο είτε πετάει στους γείτονες, είτε καταραίει κάτω από το βάρος του χιονιού, σαν χάρτινος πύργος. Θυμηθείτε, το θεμέλιο και όμικρον στιβαρός σκελετός δεν είναι πολυτέλεια,
αλλά έτα ασφαλειά σας απέναντι στα στοιχεία της φύσης. Λάθος νούμερο 2. Έτα παραμέληση του αερισμού, με την λογική «έτσι κι αλλιώς μια χαρά είναι». Όπως έχουμε ήδη αναφέρει, πολλοί περιορίζονται σε μία μόνο πόρτα και ένα μικροσκοπικό παράθυρο. Το καλοκαίρι, ένα τέτοιο θερμοκήπιο μετατρέπεται σε ένα κολαστήριο ατμόλουτρο. Τα φυτά δεν γονιμοποιούνται, καίγονται από τον ήλιο, αρρωσταίνουν από την αποπνικτική ατμόσφαιρα και την υγρασία. Δεν υπάρχει σοδειά, αλλά υπάρχει πλήρης απογοήτευση. Ας το επαναλάβουμε, έτα συνολική επιφάνεια των ανοιγμάτων παραθύρων πρέπει να είναι τουλάχιστον το 20% της επιφάνειας του δαπέδου και καλύτερα να είναι περισσότερα παρά λιγότερα. Και τέλος, λάθος νούμερο 3, αίτια λανθασμένη επιλογή της θέσης, με τη λογική «θα το βάλω εδώ, φαίνεται ωραίο». Το θερμοκήπιο τοποθετείται στη σκιά ενός μεγάλου δέντρου γιατί εκεί είναι ευχάριστα ή στο πιο ανεμοδαρμένο σημείο γιατί από εκεί έχει ωραία θέα. Το αποτέλεσμα είναι προβλέψιμο. Στη σκιά τα φυτά αναπτύσσονται υπέρμετρα και δεν καρποφορούν, ενώ στον αέρα έτα κατασκευή χάνει γρήγορα τη θερμότητα και ταλαντεύεται πρώτα έτα ανάλυση του ήλιου και του ανέμου και μόνο μετά έτα εγκατάσταση. Αποφεύγοντας αυτά τα 3 θεμελιώδη λάθη, θα έχετε ήδη πλησιάσει κατά 80% την επιτυχία. Ας φανταστούμε ότι το θερμοκήπιό μας έχει ήδη κατασκευαστεί και είναι έτοιμο να υποδεχτεί τους πρώτους του φιλοξενούμενους. Και εδώ ανακύπτει το ερώτημα: ποια φυτά θα ταιριάξουν και θα συνυπάρξουν αρμονικά? Έτα, σωστή συγκαλλιέργεια ή αλληλοπάθεια στον κλειστό χώρο ενός θερμοκηπίου είναι ακόμα πιο σημαντική από ό,τι στον ανοιχτό αγρό. Κάποια φυτά μπορούν να βοηθούν το ένα το άλλο, ενώ άλλα να καταστέλουν την ανάπτυξη, ακόμα και να τα βλάπτουν. Ποιοι είναι λοιπόν οι καλύτεροι φίλοι? Έτα κλασική τριάδα ντομάτες, πιπεριές και μελιτζάνες ανήκουν στην ίδια οικογένεια, αυτή των σολανιδών, και απαιτούν παρόμοιες συνθήκες, γι' αυτό συνυπάρχουν αρμονικά. Ωστόσο, έχουν κοινές ασθένειες, οπότε προσοχή. Εξαιρετικοί γείτονες για αυτά θα είναι όμικρον βασιλικός και άλλα αρωματικά βότανα. Όμικρον βασιλικός με το άρωμά του αποθεί τα παράσιτα και όπως λέγεται βελτιώνει ακόμη και τη γεύση των ντοματών. Οι αγκουριές έχουν τις ιδιαιτερότητές τους. Αγαπούν την πολύ υψηλή υγρασία, την οποία δεν ανέχονται οι ντομάτες. Γι' αυτό ιδανικά είναι καλύτερο να τα φυτεύετε σε διαφορετικά θερμοκήπια ή, τουλάχιστον, σε διαφορετικές άκρες ενός μεγάλου θερμοκηπίου, χωρίζοντάς τα με μία μεμβράνη. Καλοί γείτονες για τις αγκουριές θα είναι όμικρον άνηθος και τα ψυχανθή, όπως τα φασόλια, τα οποία εμπλουτίζουν το έδαφος με άζωτο. Και ποια φυτά πρέπει να αποφύγουμε να φυτέψουμε μαζί? Για παράδειγμα, όμικρον μάραθος και οι ντομάτες. Όμικρον μάραθος απελευθερώνει ουσίες που καταστέλουν την ανάπτυξη των ντοματών. Έτα πατάτα, αν και συγγενής των ντοματών, είναι συχνά φορέας της φυτοφθοράς, γι' αυτό είναι καλύτερο να μην φυτεύετε καθόλου στο θερμοκήπιο. Εκμεταλλευτείτε έξυπνα το χώρο. Στις άκρες των παρτεριών με τις ψηλές καλλιέργειες μπορείτε να φυτέψετε χαμηλά φυτά, όπως μαρούλι, ραπανάκια ή σπανάκι. Ενώ οι γίγαντες αναπτύσσονται, εσείς θα έχετε ήδη προλάβει να συγκομίσετε πολλαπλές σοδιές πράσινων λαχανικών. Έτα έξυπνη συγκαλλιέργεια δεν είναι μόνο εξοικονόμηση χώρου, αλλά και φυσική προστασία και αύξηση της σοδιάς. Και κάπως έτσι φτάσαμε στο πιο σημαντικό. Πιθανόν να πιστεύατε πως το μυστικό κρύβεται σε ακριβό πολυκαρβονικό ή σε ένα έξυπνο σύστημα ποτίσματος. Κι όμως, όχι. Έτα μεγαλύτερη ανατροπή στον σχεδιασμό ενός θερμοκηπίου είναι έτα συνειδητοποίηση ότι δεν χτίζεται απλώς ένα ότι ένα σπιτάκι για φυτά. Δημιουργείται ένα κλειστό οικοσύστημα, έναν μικρό κόσμο, στον οποίο εσείς είστε όμικρον δημιουργός. Όμικρον τέλειος αερισμός δεν είναι σημαντικός από μόνος του, αλλά επειδή προλαμβάνει ασθένειες που αργότερα θα αναγκαστείτε να αντιμετωπίσετε με χημικά. Το σωστό χώμα δεν είναι απλώς χώμα. Είναι ένας ζωντανός οργανισμός που θα θρέψει τα φυτά σας καλύτερα από οποιοδήποτε λίπασμα. Και τα σωστά μελετημένη θέση είναι δωρεάν ηλιακή ενέργεια που θα σας εξοικονομήσει χρήματα στη θέρμανση. Αυτό είναι το μεγάλο μυστικό.
Όλα αυτά τα 20 σημεία συνδέονται μεταξύ τους σε ένα ενιαίο σύστημα. Και όταν αρχίζετε να βλέπετε αυτή τη σύνδεση, σταματάτε απλώς να χτίζετε ένα θερμοκήπιο. Αρχίζετε να δημιουργείτε ένα όνειρο. Για να συνοψίσουμε, το ιδανικό θερμοκήπιο δεν είναι ένα σύνολο ακριβών εξαρτημάτων, αλλά ένα έξυπνα σχεδιασμένο σύστημα, όπου όλα λειτουργούν αρμονικά. Και όμικρον Σεπτέμβριος είναι καλύτερη εποχή για να θέσετε, χωρίς βιασύνη, τα θεμέλια αυτής της αρμονίας. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο μέχρι το τέλος. Αν σας φάνηκε χρήσιμο, υποστηρίξτε μας με ένα like και εγγραφείτε στο κανάλι για να μην χάσετε τις μελλοντικές μας περιπέτειες στον κήπο. Και τώρα, μια ερώτηση για εσάς. Εσείς τι θερμοκήπιο ονειρεύεστε? Ποιο είναι το πιο σημαντικό στοιχείο για εσάς προσωπικά? Μήπως είναι μια θέση για μια κουνιστή πολυθρόνα ανάμεσα στις ντομάτες? Γράψτε στα σχόλια, ας το συζητήσουμε